Πάμε τώρα στο θέμα του τμήματος γεωπονίας και των προβλημάτων που έχουν προκληθεί μέσα από την μη αναγνώριση από το 2019 των δικαιωμάτων, των επαγγελματικών δικαιωμάτων εκεί των αποφύτων. Είχαμε την εξέλιξη της τροπολογίας, μια τροπολογία η οποία κατατέθηκε, αλλά κατατέθηκε με πάρα πολλές ασάφειες, με πολλά προβλήματα και κατ' επέκταση οι φοιτητές συνεχίζουν την κατάληψή τους. Δεν αναφέρεται ξεκάθαρα το συγκεκριμένο τμήμα όπως και παρόμοια άλλα σε όλη την Ελλάδα, εκεί εστιάζουμε το πρόβλημα. Αλλά ορίζονται κάποια συγκεκριμένα κριτήρια που πρέπει να πληρεί για να ικανοποιηθεί αυτό το πάγιο και δίκαιο αίτημα της ακαδημαϊκής κοινότητας. Θέλω να πάμε ευθύς αμέσως στην κυρία Ελένη Γουμενάκη, καθηγήτρια Σχολής Γεωπονίας του ΕΛΜΕΠΑ και εκλεγμένη βέβαια από τη συνέλευση του τμήματος για την απέτηση έκδοσης επαγγελματικών δικαιωμάτων. Την καλησπέρα μας, κυρία Γουμενάκη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και εμείς επιχειρούμε εδώ και 10 περίπου μέρες επιχειρούμε δημοσιογραφικά να αναδείξουμε το θέμα. Ένα θέμα το οποίο παραμένει άλυτο εδώ και περίπου 4 χρόνια. Και μέσα από την κατάθεση της τροπολογίας δεν έχει υπάρξει λύση. Ναι, ακριβώς έτσι. Είναι 4 χρόνια τώρα που προσπαθούμε να δώσουμε μια λύση σε αυτό το θέμα ως πανεπιστήμιο. Εμείς και άλλα 7 πανεπιστήμια στη χώρα, συνολικά 13 τμήματα γεωπονίας και μερικά τμήματα ιχθυολογίας και δασολογίας, όλα μαζί 17 τμήματα από 7 πανεπιστήμια στη χώρα. Τις τελευταίες μέρες, το ζήτημα, 10 μέρες, το ζήτημα έχει δημοσιοποιηθεί με τις καταλήψεις των φοιτητών. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε φοιτητές σχεδόν έτοιμους να πάρουν πτυχίο και έχουμε αποφύτους. Έχουμε μερικές χιλιάδες φοιτητές σε όλη τη χώρα και μερικές εκατοντάδες αποφύτους, οι οποίοι ζητάνε το αυτονόητο. Ζητάνε να τους αποδοθούν επαγγελματικά δικαιώματα αντίστοιχα του πτυχίου τους. Το πτυχίο τους είναι 5ετής σπουδές, ανεγνωρισμένο από το Υπουργείο Παιδείας και την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης της χώρας ως Integrate Master. Αυτό σημαίνει ενσωματωμένος αδιάσπαστος τίτλος Master, και τα παιδιά όμως δεν έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Επίσης θα πρέπει να σας πω ότι οι πιστοποιήσεις στις οποίες επικαλείται η συγκεκριμένη τροπολογία σήμερα έχουν δοθεί ήδη για το τμήμα μας. Το τμήμα μας έχει πιστοποιηθεί από την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης, έχει πιστοποιηθεί το πρόγραμμα σπουδών του και η απάντηση της Εθνικής Επιτροπής είναι ότι το πρόγραμμα σπουδών του τμήματός μας βρίσκεται σε επίπεδο αριστείας ως προς τα αντίστοιχα προγράμματα ισότιμων πτυχίων παγκόσμια. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο, και παγκόσμιο. Κυρία Γουμενάκη, το κενό το οποίο έχει προκληθεί μέσα από την τροπολογία και το περιεχόμενό της, το οποίο κατατέθηκε, τροπολογία η οποία κατατέθηκε, ποιο είναι, για ποιο λόγο οι φοιτητές συνεχίζουν να εστιάσουμε λίγο εκεί. Το πρόβλημα είναι ότι η τροπολογία που έχει κατατεθεί δεν δίνει λύση. Παραπέμπει στο μέλλον, σε ένα προσδιόριστο μέλλον. Εμείς είμαστε ανοιχτοί, είμαστε. Αναφέρονται κάποια κριτήρια. Να πληρούνται κάποια κριτήρια. Αυτό νομίζω είναι το οποίο αναφέρεται. Αναφέρεται η γνώμη της ΕΘΑΕ. Εμείς όμως έχουμε περάσει από πιστοποίηση του προγράμματος σπουδών από την ΕΘΑΕ και όπως σας είπα προηγουμένως έχουμε αριστεύσει. Γιατί λοιπόν δεν μας δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα τώρα, αλλά παραπέμπουν αόριστα και απροσδιόριστα σε μια κοινή υπουργική απόφαση του μέλλοντος. Κυρία Γουμενάκη, για ποιο λόγο έχει προκληθεί αυτό το μπάχαλο και για ποιο λόγο κολλησιεργούν και οι αρμόδιοι? Πραγματικά εγώ δημοσιογραφικά δυνατό να καταλάβω τι παίζεται πίσω από αυτή τη διαδικασία.
Κοιτάξτε, εμείς αυτό που μπορούμε να σας πούμε είναι ότι θεσμικά δικαιούμαστε πλήρη επαγγελματικά δικαιώματα για τους αποφύτους μας πανεπιστημιακής εκπαίδευσης και βηρούμε τους όρους που μας έχουν τεθεί. Έχουμε αξιολογηθεί πολλές φορές. Το πρόγραμμα αξιολογήθηκε πριν να πάρει φοιτητές. Αξιολογηθήκαμε τον περασμένο Νοέμβριο. Αποδίδουμε στους φοιτητές μας πτυχίο μάστερ. Οι φοιτητές μας μπορούμε να πάρουν το πτυχίο που τους αποδίδουμε, το οποίο είναι σε επίπεδο 7 του ευρωπαϊκού και σωστά, του εθνικού δεν πλαισίου αμφισβητεί προσόντων κανείς και αυτό. Να πάνε στην Ευρώπη να δουλέψουν. Απλά αμφισβητούνται και από το ίδιο το Υπουργείο. Δεν μπορούν να δουλέψουν στη χώρα τους. Ακριβώς. Φτάνουμε στο σημείο όλα αυτά τα οποία μας αναφέρεται, τα οποία και δημοσιογραφικά δεν τα αμφισβητεί κανείς, να αμφισβητούνται από το ίδιο το Υπουργείο και το κεντρικό κράτος. Δεν αμφισβητούνται, απλώς παραπέμπονται στο μέλλον. Σε μια κοινή υπουργική απόφαση. Εμείς ζητάμε λοιπόν τώρα, εφόσον υπάρχουν όλες αυτές οι προϋποθέσεις, τώρα να αποδοθούν τα επαγγελματικά δικαιώματα. Κυρία Γουμενάκη, με άδικο τρόπο αμφισβητούνται. Με πολύ άδικο τρόπο αμφισβητούνται σε αυτές τις προσπάθειες της δικής σας, της ακαδημαϊκής κοινότητας και εκατοντάδων οικογενειών. Πολλές από αυτές από το εστέρημά τους βοηθούν τα παιδιά τους να σπουδάσουν και βγαίνουν σε μια αγορά εργασίας και δεν μπορούν να πιάσουν δουλειά. Αμφισβήτηση ξεκάθαρη και πρέπει να βρεθεί λύση. Τα επόμενα βήματα ποια είναι. Μια αντιπροσωπεία από τα 7 πανεπιστήμια έχει πάει ήδη στη Βουλή, στη Διαρκή Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου σήμερα. Εξέθεσε τις απόψεις των πανεπιστημίων που είναι ταυτόσιμες και των 7 πανεπιστημίων. Η επιτροπή αυτή αποτελείται από τον πρίτανη του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου, τον κύριο Κατσαράκη, από τον κύριο Τσίνα Κοσμήτορα από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και από την κυρία Παυλούδη από το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος. Εκθέσανε λοιπόν τις απόψεις των φορέων στην αρμόδια επιτροπή. Το θέμα συζητήθηκε και θα πάει στην Ολομέλεια της Βουλής την Πέμπτη. Μάλιστα. Εκεί λοιπόν στην Ολομέλεια της Βουλής εμείς ελπίζουμε όλο το πολιτικό φάσμα της Βουλής να καταλάβει το δίκαιο του αιτήματος και να το ψηφίσει όπως το ζητάμε. Μάλιστα, μάλιστα. Κύριε Γουμενάκη, σας ευχαριστώ θερμά.